Είναι καλό να μας εκπλήσει το Ναύπλιο και νομίζω ότι μας εκπλήσει έτσι κι αλλιώς. Είναι μια πόλη που προσφέρεται για εκπλήξεις και για καινοτόμα πράγματα. Ακριβώς αυτό που κάνανε και πολύ συχνά πρώτοι, δεν είμαστε πρώτοι εντάξεντες οι Γάλλοι, σε πόλη με ένα παρελθόν μνημιακό όπως είναι και το Ναύπλιο, τόλμησαμε καινοτόμα πράγματα. Νομίζω το πρώτο σοκ στην Ευρώπη το δημιουργεί η πυραμίδα στο Λούβρο, που κανείς δεν περίμενε σε ένα κτίριο του 18ου αιώνα να βάλουν κάτι τόσο καινοτόμο, αλλά ήταν η λογική ότι βάζω κάτι πολύ καινούριο που αντιπροσωπεύει τον 20ο αιώνα τότε που έγινε, ώστε να μπορώ να μην έχω την απομίμηση που μπερδεύει λίγο και καμιά φορά είναι εντελώς αδύναμη και συγκριτικά με το παρελθόν των άλλων κτιρίων. Λοιπόν, τα Χριστούγεννα φέτος λοιπόν ξεκίνησαν θορυβώδη, θα έλεγα. Οι άξονες που κινήθηκαν ήταν τρεις. Ήταν ο στολισμός, ήταν το πάρκο του Άι Βασίλη που αφορά το παιδί γιατί οι μέρες του ανήκουν και αφορά βέβαια και το τομέα των εκδηλώσεων για τους πολίτες του Δήμου Ναυπλίων, που προσπαθήσαμε να είναι γεμάτο, γιατί στις μέρες που ζούμε που δεν είναι εύκολες να επιλέξουμε πράγματα ή όπως παλιά να μετακινηθούμε πιο πολύ στην Αθήνα, αλλά θέλουμε τα παιδιά μας και εμείς να απολαύσουμε τις χριστουγεννιάτικες μέρες με εκδηλώσεις στον τόπο μας. Αυτό το προσπαθήσαμε όσο μπορούμε με τη συμμετοχή των φορέων όλων. Και έτσι το πρόγραμμα είναι γεμάτο, ο καθένας μπορεί να βλέπει κάθε μέρα τι γίνεται στις γενικές εκδηλώσεις του Δήμου, τι συμβαίνει στο πάρκο του Άι Βασίλη και τι συμβαίνει στα δημοτικά μας διαμερίσματα, τα οποία όπως θα είδατε πήγανε σε μια ξεχωριστή ενότητα με τις δικές τους εκδηλώσεις και μάλιστα τυπώθηκαν και δικές τους αφίσες ώστε να ενημερώνονται και κάτοικοι των δημοτικών ενωτήτων, μάλλον να πούμε, για το τι συμβαίνει στον τόπο τους, γύρω τους. Θα ήθελα να πω λοιπόν ότι οι εκδηλώσεις πάνε καλά, έχουν κόσμο και πιστεύω ότι είναι μια ανάγκη που την επιτάσσουν η εποχή την επιτάσσει. Τώρα, όσον αφορά το πάρκο, προσπαθήσαμε να είναι πιο μαγικό. Προσπαθήσαμε να είναι πιο πλούσιο, με ανακυκλωμένα υλικά κυρίως των παλιών παιδικών χαρών. Και αυτό οφείλεται στους καλλιτέχνες που δούλεψαν, γιατί ο Οδοπάτο οφείλει να δίνει βήμα στους καλλιτέχνες της πόλης, που ήταν η κυρία Σαγκιώτη που ηγείται, η κυρία Βλάχου, ο κύριος Μακρύς, με το επιτελείο τους, που δούλεψαν στο πάρκο του Άι Βασίλη για να ανακυκλώσουν το υλικό και αυτό να το κάνουν ωραίο και μαγικό για τα παιδιά. Παραμυθένιο, όπως λέμε. Και να έρθουν οι εκδηλώσεις να το συμπληρώσουν. Το τρίτο σκέλος, το πιο θορυβό.